Γεια σας, σήμερα πάω στο κίντεξτο ήρθαν, γιατί είναι η μέρα που ανοίγει η Korea International Tourism Show. Όταν μπήκα μέρα, λειτουργούσαν πολλά περίπτερα σε έναν τόσο μεγάλο χώρο. Συμπτωματικά σήμερα είναι η μέρα που έρχεται η κοριτσιστική ομάδα Kiss of Life. Σήμερα ήλθα να προσφέρω εθελοντικά στο περίπτερο της ελληνικής προσφυγιάς στην Κορέα ανάμεσα στα πολλά περίπτερο εδώ. Το περίπτερο μας προωθεί τον τουρισμό στη Ρόδο και την Ελλάδα. Είναι διακοσμημένο με φωτογραφίες και αφίσες από όμορφα και ελληνικά τοπία. Το προσωπικό της πρεσβείας μας αγοράσε καφέ. Υπάρχουν παντού χαριτωμένες κούκλες σαν αυτή. Πήγα να προωθήσω τη Ρόδο με την παλιότερη συμμαθήτρια. Υπήρχαν πολλά περίπτερα από διάφορες χώρες και περιοχές της Κορέας. Ο Έλληνας σύμβουλος επισκέφτηκε το περίπτερό μας. Έφερε και ένα δώρο, μια νόστιμη ελληνική τυρόπιτα. Ήταν ένα πολύ ελαφρύ και ελαφρό σαλμύρο ψωμί. Είπα ένα γεια στον σύμβουλο και μίλησα με τη Μαρία, μια φοιτήτρια ανταλλαγής. Δύσκολα ελληνικά, πρέπει να διαβάσω πιο σκληρά. Έφαγα επίσης ένα νόστιμο μεσημεριανό. Παρέχονταν και όμορφες ελληνικές καρποστάλους τώρα. Είχαμε μια εκδήλωση κλήρωσης στο περίπτερό μας και το πρώτο βραβείο ήταν το ελαιόλαδο. Ευτυχώς πολλοί άνθρωποι ήλθαν το περίπτερό μας. Η χαριτωμένη Γιάντσον ήλθε επίσης και συμμετείχε στην εκδήλωση. Πολλοί κόσμος ήλθαν και στάθηκαν στην ώρα για να συμμετάσχουν. Η πελάτης που τελικά κέρδισε την πρώτη θέση αφού δεν εμφανίστηκε για λίγο. Συγχαρητήρια! Είδα και μια υπέροχη παράσταση από τους Kiss of Life. Επισκέφτηκα επίσης περίπτερα από διάφορες χώρες. Προώθησα την Ελλάδα μοιράζοντας μπαλόνια με την παλαιότερη συμμαθήτρια. Μετά την εκδήλωση έλαβα δώρο ελαιόλαδο. Λάβαμε πολλά δώρα και χαρούμενοι φύγαμε από τη δουλειά.